Αχ, τι ωραίο καρότσι. Το χάσα. Δεν παίρνεις παιδί. Σήκω. Σήκω. Το πιάνει εδώ. Μαρία, δε. Δε. Δεν σηκώνεται. Σήκω. Πού θα πας. Πού θα πας. Πού θα πάει, ρε. 5 μήνων δεν είσαι ακόμη. Άσχη μάντρα. Το μάντρα δεν φαίνεται και στο βίντεο. Τι να σου πω. Τώρα θα το μιλάει. Όχι στο στόμα, ρε. Την κυρανίκια πρέπει να έχεις. 9. Κινητός. Καλέ. Άντε σήκω. Ναι, λέγε. Γέλα ρε λίγο. Κρύε. Γέλα λίγο. Όχι αυτό στο στόμα. Ναι. Γέλα λίγο. Ναι. Γέλα. Εδώ πες της Μαρίας ο Βασίλης δεν έχει. Τι πράγμα πόσο την έχει. 3. 4 ευρώ. Αου.